Τραβάω, παιδιά, αλλά... Κάνε και κανένα ζουμάκι, ξέρω. Βεβαίως, τα πάντα όλα. Έλα, οι μάγκες. Έτσι, τράβα καλά. Πρόσχε να μεστρήσεις. Ναι, εντάξει. Και πες μέσα η κάμερα, θα έχουμε άλλα. Παραγγέλα, βάλαμε να ποδές ένα μία. Γεια σου ρε Θανάση, μετακόλπος. Στον πατήρα, Νίκο, πατήρα. Ναι. Όλε. Επόμενος. Το ψιλοκοντινό έχει πάλι. Ναι, βέβαια, τα πάντα όλα. Μπράβο ρε μάτια. Ντανιέλσον. Έλα. Έλα, δείξτε. Πέτα στον Νίκο να σου σύμβα. Αυτό ήταν πολύ καλή, ναι. Έφτασες μέχρι εδώ. Κάτω με φάνηκε.
Πάμε. Πού ρε, κι άλλη. Τι πάει, Κι άλλη βουτιά θα κάνετε. Όχι, κάνουμε έναν αγώνα από εκεί, Έλα. Πάμε. Κύριε. Ναι, αυτό που είναι. Πάμε έναν αγώνα. Πάμε από εκεί. Άντε, ελάτε. Το Παναγιώτα τράβα και αυτό και Θα τέλος. τραβήξω και ένα αγώνα, ναι, και τέλος. Θα είμαι ο νικητής. Ναι, βέβαια. Τραβάω την προετοιμασία τώρα το αγώνα. Βούτα τον, βούτα τον, βούτα τον. Τι από πού σπούρο. Από εκεί μέχρι τα Σicίλια. Πάμε πρώτα από εκεί. Πάει, θα με περάσει. Θα με ξεφυλίσει την κοινωνία. Θα σε αφήσω να είναι. Δεν πιστεύω να βάλεις το σπούρο. Όχι μωρέ, τέλεια. Μια χαρά ρε. Από πού? Πάνε από μέσα θα ξεκινήσει. Πώς ρε Θανάση, πώς θα γίνει και οι δυο. Εντάξει. Είστε έτοιμοι σε θέση μάχης. Εντάξει. 1. Θα δώσω την έναρξη. 1, 2, 3. Άσχη. Απαράτησες. Εντάξει Νίκο, φτάνει. Απαράτησε. Έχουμε νικηθεί, έχουμε νικηθεί. Και το πιάσα και όλα άφησε. Ξεκίνησα πρώτος, Του μπήκε νερό και σταμάτησε. Ναι. Πω παιδιά θα το Εντάξει λοιπόν, σας